Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας και κατευθυνόμαστε απευθείας σε ανταπόκριση με τον Άγγελο Τάσιο σε ένα σπίτι στην Κατάνια που έχει υποστεί φοβερές ζημιές λόγω του ανεμοστρόβιλου. Πάμε να το δούμε. Βασικά μπορούμε να πούμε ότι το σπίτι δεν ήταν χτισμένο με ευρωπαϊκές προδιαγραφές, αφού μπορούμε να δούμε από τα απομεινάρια του ότι είναι φτιαγμένο από άχυρα, από χώμα και βάλαν απλά πόρτες, παράθυρα και άλλες οικιακές και ηλιακές συσκευές. Από ό,τι μπορείτε να δείτε από το φοβερό ανεμοστρόβιλο, τα ρούχα βρίσκονται εκτός, οι κρεμάστρες έχουν πέσει έξω από την κρεμάστρα, από την τουλάπα, και τα παράθυρα, οι πόρτες και οι άλλες οικιακές και ηλιακές συσκευές έχουν βγει από τη θέση τους. Μόνο η τηλεόραση του 20ου αιώνα έχει παραμείνει στη θέση της πάνω σε ένα στάντ. Αυτό ήταν λογικά το σαλόνι της θλιβερής και μοιραίας και τραγικής οικογένειας. Και εδώ πέρα ήταν τα έπρεπε δωμάτια του Χριστού, όπου έμενε τα τελευταίες 3 μέρες της ζωής του, και αυτό ήταν το δωμάτιο της Ιωάννας, η οποία έμενε μαζί με μόνη της. Το ταβάνι, το πάτωμα, οι πόρτες, τα παράθυρα και άλλες οικιακές και ηλιακές συσκευές. Λοιπόν, ας βγούμε έξω προς την αυλή, όπου βλέπουμε το σύνθετο των αυτών των δύο ηλικιωμένων καιρών. Από ό,τι βλέπετε, ποτήρια έχουν σπάσει από το σεισμό, δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Οι κουρτίνες της οικογένειας έχουν βγει από τη θέση τους και έχουν πέσει στο πάτωμα. Έχουν αυτό το παρδαλό χρώμα, όπως μπορείτε να διακρίνετε, και είναι ιδιαίτερα μοντέρνες. Από ό,τι μπορούμε να εικάσουμε, ο Χρήστος ήταν κυνηγός, αφού στα κάδρα της οικογένειας περιγράφονται σκηνές κυνηγιού, κατσέλες, γκρι-γκρι, αγρινά, πούμα και διάφοροι άλλοι κυνηγοί. Το ηλεκτρικό ρεύμα δεν δουλεύει, αφού οι πρίζες ιδιαίτερα σύγχρονες έχουν υποστεί βλάβες.